Πού είναι αυτός, ανησυχώ ρε. Δεν κολούσε τελικά ρε. Κοίταξε, αυτός... Δεν γίνεται η ομάδα. Ένα άτομο να έχει άλλο ρυθμό τελείως. Πρέπει να το βάλουμε στο μονοπάτι, αυτή την κατηφόρα και φοβάμαι να την Το πάρει. πιθανότερο είναι να γύρισει πίσω. Α, μπορεί και αυτό. Λες να γύρισε πίσω? Να αφήσατε πολύ πίσω, μήπως μπερδεύτηκε. Όχι ρε, στα βήματα ήταν, δεν μπορεί να μπερδευτείς. Άρε τους μόλικες και τους μεταξοσκόλικες. Μια εκλεκτή παρέα από παλαβούς που πασχαλιάτικα αφήσαν τα σπίτια τους και τις οικογένειές τους και τρέχουν στις κορυφές. Άμα ήταν να κάτσουμε στα σπίτια μας. Τον άκουσα. Από εκεί αργά ανέβαινε. Πώς βρέθηκε αυτός εκεί? Δεν είδε τα βήματα, ναι. Που σας ακολουθούσε. Εδώ θα τρελαθούμε ρε. Πού είναι? Από εδώ έρχεται. Το βάθος. Από εκεί από τη ράχη μάλλον. Αλλά είναι τα βράχια εκεί. Ο Γερολίκος ο Μισακίδης μπροστά. Από πίσω του ένας άλλος νεαρός λύκος με πέταλα, μαύρος λύκος με πέταλα. Λοιπόν, Σακίδια, αναλάβατε. Κάτσε να δω μήπως θέλει βοήθεια άνθρωπος. πάμε εκεί να το βγάλουμε. Γραμμή. Τόσο ρε κοστανό είναι. Ναι.